This is in response to the video of Professor Richard Wolff about the Greek crisis. I'm going to say a few words in Greek, because I think only the Greek ones would listen to that. Anyway. Καλά μας τα είπατε, κύριε καθηγητά, μόνο που το παρακάνατε, τα ρίξατε όλα στον Παπαντρέου και στο Πασόκ. Η αλήθεια όμως είναι ότι το λάθος έγινε εδώ και πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες, το 50 και 60. Όλος ο πλούτος της Ελλάδος και των Ελλήνων εχάθηκε, τον φάγανε οι βασιλόφρονες και αυτοί που λέγονται τώρα νεοδημοκράτες, αν όχι οι πατεράδες τους, οι παππούδες τους, έπειτα από τη γερμανική κατοχή. Και όλους τους άλλους εμάς μας φακέλωσαν και αναγκαστικά οι περισσότεροι φύγανε. Είμαι και εγώ ένας από αυτούς που έφυγε. Λοιπόν, αυτή είναι η αλήθεια, όχι ότι το Πασόκ δεν έχει κάνει τις λαδιές του κι αυτό, αλλά το τι έγινε, έγινε. Η πλάκα είναι όμως τώρα όλος αυτός ο πλούτος που έχει φύγει από την Ελλάδα και έχει μείνει στο 1% του πληθυσμού, τρέχα να τα πάρεις από δάφτους. Είναι τετελεσμένο γεγονός. Λοιπόν, αυτά έχω να πω. Άντε, για χαρά. Να είμαστε όλοι καλά.